Καλημέρα, καλημέρα! Σήμερα μαθαίνουμε ελληνικά στην Ουρανούπολη της Χαλκιδικής. Έλα μαζί μου σήμερα να εξερευνήσουμε υπέροχα μέρη και να ψάξουμε έναν κρυμμένο θησαυρό. Στο τέλος πρέπει να πάρουμε μια δύσκολη απόφαση. Θα με βοηθήσεις? Ξεκινάμε! Η Ουρανούπολη βρίσκεται στο τρίτο πόδι της Χαλκιδικής και είναι η πύλη του Αγίου Όρους. Στο Άγιο Όρος υπάρχουν 20 μοναστήρια και μόνο οι άντρες παίρνουν το καράβι από την Ουρανούπολη και πηγαίνουν εκεί. Απέναντι είναι τα Δρένια ή αλλιώς Γαϊδουρονήσια. Παίρνεις το καράβι από εκεί κάτω και πηγαίνεις αν θέλεις να κάνεις μπάνιο. Πίσω μου βλέπεις το πιο γνωστό αξιοθέατο της Ουρανούπολης, τον πύργο του Προσφόριου. Είναι ένας βυζαντινός πύργος που κατασκευάστηκε τον 14ο αιώνα για να προστατεύει τα μοναστήρια από τους πειρατές. Σήμερα λειτουργεί ως μουσείο. Τι είναι αυτό? Ένα μπουκάλι. Και έχει ένα χαρτί μέσα. Αδερφός Ιωάννης, 27 Ιουλίου του 2003, Δρένια, για τον αναζητητή της αλήθειας. Μοιάζει με χάρτη, παιδιά, και νομίζω ότι είναι τα Δρένια, τα νησάκια απέναντι. Πάμε να τα ψάξουμε. Γεια σας. Σε πόση ώρα φεύγει? Τώρα. Επιτόπου, τώρα. Στη νύχτα σε ζητώ, στην αγκαλιά μου σ' αγκαλιάσω. Κάτω απ' τα αστέρια χορεύω, σαν παιδί σε τραγουδώ. Ο ήλιος λάμπει μας φωτίζει, η θάλασσα γαλήνια, η καρδιά μας ενώνεται σε ένα χώρο ατελείωτο. Ο ήλιος λάμπει μας φωτίζει, η θάλασσα γαλήνια, η καρδιά μας ενώνεται σε ένα χώρο ατελείωτο. Χορεύω με την καρδιά σαν το ζορμπά σφιχτά, στη ζωή μου τραγουδώ. Χορεύω συνεχώς, ο ήχος του ζουτιού, μαγευτικός και γλυκός, μας ενώνει όλοι μαζί, στη χαρά και στη γιορτή. Πάμε για κυνήγι θησαυρού, παιδιά! Ο χάρτης μας δείχνει από την άλλη μεριά του νησιού. Καλά πάμε! Λογικά κάπου εδώ πρέπει να είναι, σε αυτή την παραλία. Έλα από εδώ, το βλέπεις? Φαίνεται και ο άθος. Λογικά, αν κάτι έχουν κρύψει εδώ, εδώ θα είναι. Πάμε! Να το! Κι άλλο μπουκάλι. Αδερφός Ιωάννης, όπως και στον χάρτη. Προς τον αναζητητή της αλήθειας. Είμαι ο αδερφός Ιωάννης, κάποτε πειρατής και τώρα κάτοικος των μοναστηριών του Αγίου Όρους.
Αν αυτό το γράμμα φτάσει σε σένα, σημαίνει ότι έχεις επιλέξει να ανακαλύψεις κάτι σημαντικό που συνδέει την προσωπική σου εμπειρία με την ιστορία του τόπου. Στην πόλη Ουρανούπολη, κοντά στον πύργο του Προσφόριου, υπάρχει ένα κρυμμένο αντικείμενο μεγάλης σημασίας. Πρόκειται για μια αρχαία εικόνα που λέγεται ότι προσφέρει ηρεμία και αυτογνωσία. Ήθε αυτό το νησί να προσφέρει χώρο για σκέψη και ήθε το αντικείμενο να σου θυμίζει ότι ο δρόμος προς την εσωτερική ισορροπία βρίσκεται μέσα σου, με ειλικρίνεια και γαλήνη, αδελφός Ιωάννης. Είναι κρυμμένο στον πύργο του Προσφόριου. Πρέπει να γυρίσω. Αυτό είναι το τελευταίο καραβάκι, φεύγει στις 7, πάμε! Αν έφτασες μέχρι εδώ, είσαι πολύ κοντά στην ανακάλυψη. Ψάξε μπροστά από το δέντρο της ζωής και βρες τον μοναχό που έγινε πέτρα όταν είδε το ηλιοβασίλεμα. Ο πετρωμένος μοναχός. Αυτός που έχει το νου, ας μετρήσει τα μοναστήρια του Αγίου Όρους, κοιτάζοντας τη δύση του ηλίου. 20 μοναστήρια, 20 βήματα προς το ηλιοβασίλεμα. 16, 17, 18, 19, 20. Η εκλογή είναι δική σου. Κράτα το για χρήματα. Είδες το πραγματικό του όφελος και άφησε το στον επόμενο. Επίλεξε